Συμβαίνει κάτι, κυρία μου. Συγγενής φίλος, τι του είστε? Τι σημασία έχει? Όχι, έχει σημασία, τι του είστε? Ας πούμε φίλος. Καλός φίλος. Σκατά έπρεπε να φέρεις τον τάφο του φίλου σου. Σκατά έπρεπε να του φέρεις, κατάλαβες? Σκατά. Όχι λουλούδια. Πώς σου ήρθε να του φέρεις ρε λουλούδια? Σκατά έπρεπε να του φέρεις. Στον τάφο του φωνιά σκατά έπρεπε να φέρεις. Πώς σου ήρθε ρε και του φέρεις λουλουδάκια ρε? Στο φωνιά του παιδιού μου σκατά έπρεπε να φέρεις. Κατάλαβες? Σκατά. Το βόθρο ολόκληρο έπρεπε να του αδειάσεις ρε. Να πλημμυρίσει ο τόπος το σκατό ρε. Να βουλιάξει το σκατό ρε. Θα το ευχαριστιόταν ο φίλος σου ρε. Να πλημμυρίσεις το σκατό ρε ως το κόκαλο ρε. Να ψοφήσουν τα σκουλίκια που τον τρώνε ρε. Σκατά ρε στον αιώνα τον άπαντα να πλέει στο σκατό ρε. Του φέρες λουλούδια ρε να παυτεί η ψυχούλα του ρε. Σκατά ρε. Στο σκατό ρε σκατά έπρεπε να φέρεις ρε στο σύχαμα. Ένα σκατό ήταν και ο φίλος σου ρε, κατάλαβες? Κατάλαβες κύριε, κατάλαβα να λες ρε. Στο σκατό ρε. Αν τα πόδω ρε που μου φέρες λουλούδια ρε. Φου